techblog.gr. Είμαστε λοιπόν εδώ στο δεύτερο βίντεο με την παρουσίαση του Samsung Galaxy Nexus. Να επαναλάβω ότι είπαμε στο πρώτο βίντεο, να κάνω έτσι μια περίληψη τεχνικών χαρακτηριστικών. Είναι το πρώτο Android smartphone με λειτουργικό σύστημα Ice Cream Sandwich, την έκδοση 4.0. Μιλάμε για οθόνη αφής 4,65 inches διαγώνιο με ανάλυση 1280x720 pixels. Έχουμε διπύρινο επεξεργαστή χρονισμένο στο 1,2 GHz, 1 GB μνήμη RAM, μπροστινή κάμερα, πίσω κάμερα 5 MP με δυνατότητα λήψης βίντεο Full HD 1920x1080. Έχουμε LED flash και έχουμε Wi-Fi, Bluetooth, GPS, NFC, Near Field Communications. Έχουμε μπαταρία 1750 mAh και τι άλλο. Αυτά, πάμε μέσα να γνωρίσουμε όλοι μαζί το Ice Cream Sandwich. Εδώ πέρα λοιπόν είναι το κινητό. Όπως βλέπετε παιδιά, δεν υπάρχουν πλήκτρα. Αυτά εδώ πέρα που μπορείτε να δείτε εδώ είναι η οθόνη. Είναι οθόνης αυτά τα, δηλαδή άμα το κλείσω και όλο στο κινητό, καταρχάς είδατε πως κλείνει. Okay. Και έχει εδώ πέρα το lock που από εδώ κάνει unlock κατευθείαν ή υπάρχει επιλογή κατευθείαν για να μπούμε σε φωτογραφική μηχανή. Πολύ ωραία, θα τα δούμε σε λίγο αυτά. Πάω πίσω. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν υπάρχουν πλήκτρα, ούτε αφής resistive, δηλαδή capacitive, αφής, ούτε hard keys. Αυτά εδώ πέρα που βλέπετε που εμφανίζονται είναι εικονίδια στην οθόνη, που σημαίνει ότι το 4,65 που κουβεντιάζουμε για οθόνη μειώνεται αισθητά ή σε οποιαδήποτε άλλη συσκευή μπει το Ice Cream Sandwich, χάνει τη διαγώνιό του το κινητό. Δηλαδή μπορείτε να το δείτε και εδώ στην 4,3 του Optimus 3D. Βλέπετε ότι αν το πάω πάνω ακριβώς στο σημείο που τελειώνει ας πούμε οι πληροφορίες με το status bar πάνω, βλέπετε ήχος και τα λοιπά, μπορείτε να δείτε ότι κοιτάξτε πόσο ελαφρώς λιγότερη είναι η οθόνη. Εδώ έχουμε 4,65, εδώ 4,3 και όμως άμα το πλησιάσω και πάλι βλέπετε την ξεκινήσω από την αρχή, εδώ περίπου βλέπετε ότι η οθόνη δεν είναι ακριβώς 4,65 inches ο ωφέλιμος χώρος, η ωφέλιμη επιφάνεια. Αυτό λοιπόν τροφή για σκέψη, γιατί όλοι θέλουμε ice cream sandwich στα κινητά, αλλά άμα η οθόνη είναι 4 inches και κάτω, παιδιά, θα έχετε πλέον πολύ μικρό κινητό, ή πόσο μάλλον 3,7 inches. Εδώ είμαστε λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια περιήγηση. Οι κεντρικές οθόνες είναι αυτές. Βλέπουμε ότι αν πάμε, θα κάνω και λίγο zoom την κάμερα. Okay. Εκεί βλέπουμε ότι αν πάμε άκρη-άκρη, ουσιαστικά μας το δείχνει σαν tab ότι σταματήσαμε, τερματίσαμε και προχωρώντας στις υπόλοιπες οθόνες φτάνουμε μέχρι το τέλος εκεί. Θα παρατηρήσετε ότι παρατεταμένα το πλήκτρο πάνω δεν μας δίνει τη δυνατότητα να εγκαταστήσουμε, να εμφανίσουμε κάποιο widget, μόνο live wallpapers μας δίνει και θα σας δείξω μετά. Είναι ουσιαστικά το UI όπως το μάθατε όσοι έχετε δουλέψει Honeycomb tablets. Βλέπουμε εδώ πέρα λοιπόν και τα live wallpapers, έχει κάποια καινούρια, bubbles, face beam, spectrum. Έχει κάποια έτσι περίεργα από πίσω live wallpapers. Αυτά φαντάζομαι ότι θα μπορέσετε να τα βρείτε αύριο μεθαύριο όταν θα κυκλοφορήσει και το κινητό, να το βάλετε όλοι στα Android κινητά σας. Ή αυτό εδώ πέρα, πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν αλλάζουμε wallpaper σε ό,τι αφορά πίσω. Τώρα αν θέλουμε να προσθέσουμε κάποιο widget, αναγκαστικά μπαίνουμε μέσα στο μενού και βλέπουμε ότι έχουμε τα widgets από πάνω, όπου εδώ πέρα είναι τα διαθέσιμα και ανά οθόνη πηγαίνουμε και βρίσκουμε το widget που θέλουμε. Π.χ. ποιο να βάλω το αναλογικό ρολόι, το κρατάμε παρατεταμένο, εμφανίζονται οι οθόνες οι διαθέσιμες πάνω, οι κεντρικές ας πούμε, και όπου θέλουμε εφόσον υπάρχει χώρος να μας το δείχνει ότι υπάρχει ο χώρος εκεί. Αν θέλουμε τώρα να μετακινήσουμε κάποιο widget, κοιτάξτε πλάκα, ξεχάστε το remove που ήταν συνήθως κάτω στη συσκευή μας, στις Android τις συσκευές μας, εγώ μπερδεύομαι, πλέον το remove είναι πάνω και έτσι ακριβώς βγαίνουν τα widgets και η μεταφορά είναι αυτή. Ουσιαστικά υπάρχουν 4 θέσεις εδώ και 4 θέσεις εδώ που μπορούν να μπουν τα διάφορα widgetάκια μας. Βλέπετε που εμφανίζει αυτό το χ. Τα χ δηλαδή εδώ πέρα από κάτω είναι αυτά που οριοθετούν τις θέσεις. Έχουμε 1, 2, 3, 4 και 1, 2, 3, 4 ως πάνω. Ας το κάνω remove αυτό το widget για να πάμε ξανά μέσα.
Μισό λεπτό, τώρα έφυγα, μπαίνω μέσα και είμαστε πάλι εδώ στα widget. Ας πούμε να βάλω κάποιο άλλο, για παράδειγμα να βάλω αυτό εδώ πέρα το μικρό. Ας το βάλουμε εδώ πέρα, λέει κατευθείαν contact ποιον θέλουμε και βλέπετε ότι αυτό μπορεί να πάρει συγκεκριμένες θέσεις. Τώρα ένα άλλο ενδιαφέρον είναι ότι κάποια από αυτά τα widget μπορούμε να τα μεγαλώσουμε ή να τα μικρύνουμε. Αυτό μάλλον δεν ήταν το καλύτερο που θα μπορούσα να κάνω. Πάμε πάλι μέσα, π.χ. εδώ πέρα. Αν το τοποθετήσουμε εδώ βλέπουμε ότι παρατεταμένα μας δίνει τη δυνατότητα να του αλλάξουμε μέγεθος και να το βάλουμε, ας πούμε, ώστε να στριμώξουμε και να τακτοποιήσουμε τις οθόνες μας πιο περιποιημένα και να τις οργανώσουμε καλύτερα. Φεύγω λοιπόν από εδώ, πάω πίσω. Αυτά τώρα σε ό,τι αφορά λοιπόν, παιδιά, τα widgets στις κεντρικές οθόνες. Να πω ότι και αυτά εδώ πέρα τα shortcuts που είναι τα πιο άμεσα, που όπου και να βρεθούμε υπάρχουν για αμεσότητα, μπορούν να αλλάξουν. Πολύ απλά το βγάζω έτσι, τους αλλάζω και θέση αν θέλω, ή πάω εδώ και προσθέτω αυτό εδώ κάτω. Να θέλω να έχω τη μουσική μου κατευθείαν να ανοίγει μουσική όπου και να βρίσκομαι από εκεί, αν είχα μέσα κομμάτια. Πάμε να δούμε λίγο πώς είναι και το περιβάλλον χρήσης στα τηλέφωνα μέσα. Εδώ πέρα υπάρχει το call log, εφόσον έχουμε κάνει κάποιες τηλεφωνικές κλήσεις, και εδώ πέρα τα contacts. Βλέπουμε π.χ. εδώ ο Άρης, μπορώ να του στείλω μήνυμα. Να πω, παιδιά, ότι αυτή τη στιγμή το κινητό δεν έχει ελληνικό μενού ούτε ελληνικό πληκτρολόγιο και δεν ξέρουμε αν όταν θα κυκλοφορήσει η Ελλάδα θα έχει. Βλέπουμε εδώ λοιπόν σε portrait και σε landscape πώς είναι το πληκτρολόγιο στην οθόνη 4,65 inches, πολύ ωραία. Πάω και εδώ home και βγαίνω πίσω. Εδώ πέρα αυτό το κουμπί, παιδιά, είναι το λεγόμενο, ας πούμε, για να εμφανίσει τις εφαρμογές που υπάρχουν, που είναι ανοιχτές. Είναι δηλαδή το multitask. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα υπάρχουν όλες οι διαθέσιμες εφαρμογές που έχω ανοίξει. Πολύ απλά πατάμε εδώ πέρα και βλέπετε πόσες είναι ανοιχτές αυτές τις στιγμές, οι παγωμένες τέλος πάντων, στην κάμερα που ήμουνα πριν. Πολύ ωραία. Και πάλι φεύγω, την αφήνω ανοιχτή και πάω πίσω. Και εδώ πέρα λοιπόν, παιδιά, είναι το multitask του κινητού. Κάποιο παιχνίδι που έπαιζα νωρίτερα. Οκ. Φεύγω πάλι από εδώ και άμεσα αυτά τα τρία πλήκτρα πάντα είναι ίδια όπου και να βρισκόμαστε. Back, home και multitask. Οκ. Με τις ανοιχτές εφαρμογές. Τέλεια. Βγαίνω πίσω, παιδιά, είδαμε τα widgets εδώ, είδαμε και εδώ πέρα. Εδώ πέρα υπάρχει ένας φάκελος. Όσο και αν προσπάθησα, δεν μπόρεσα να καταλάβω πώς μπορώ να δημιουργήσω νέο φάκελο. Μπόρεσα να τον ονομάσω. Βλέπετε εδώ πέρα μπορείς να του αλλάξεις την ονομασία. Π.χ. να τον γράψει, να τον αλλάξεις, να τον βάλεις Κώστας. Εγώ, παιδιά, όσο διάστημα χρησιμοποίησα τώρα το κινητό μέχρι να σας το παρουσιάσω, έφαγα τον κόσμο, δεν μπόρεσα να δω πώς μπορώ να φτιάξω φακέλους αν μπορώ να φτιάξω παραπάνω. Λογικά θα μπορώ. Και βλέπουμε ότι μέσα στο φάκελο μπορούμε ή να αφαιρούμε πράγματα ή να τους αλλάζουμε τη θέση ή πολύ απλά να ξαναβάζουμε κάποιο άλλο widgetάκι ή μάλλον όχι widgetάκι, shortcut εφαρμογής κατευθείαν μέσα στο φάκελό μας. Τέλεια. Αυτά λοιπόν από εδώ. Να δούμε και από πάνω πώς είναι το status bar. Το βλέπουμε έτσι, δεν υπάρχει κάτι, δηλαδή δεν έχει το power control, ας πούμε, που υπάρχει βέβαια σαν widget. Άμα θέλουμε να το βάλουμε, υπάρχει σαν widgetάκι το power control, εφόσον θέλουμε να έχουμε άμεση πρόσβαση, ας πούμε, σε σε Wi-Fi, άνοιξε ή κλείσε Bluetooth κτλ. Υπάρχει όμως και από πάνω, εδώ στο status bar, κατευθείαν εδώ πέρα, πάμε στα settings μέσα της συσκευής. Έλα. Οπότε δηλαδή οποτεδήποτε, είτε μπορούμε να πάμε από εδώ settings συσκευής, που θα σας κάνω πλοήγηση μέσα να δείτε πώς είναι, ή εδώ κατευθείαν από το status bar πατάμε πάνω και μπαίνουμε στα settings. Πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν από το εξωτερικό. Εδώ πέρα βλέπουμε αυτό το κουμπάκι με τα 3 και 3 κουτάκια. Μας βάζει μέσα στο μενού της συσκευής. Βλέπουμε ότι είναι κατηγοριοποιημένα ανά applications. Κοιτάξτε πώς είναι το UI, το βλέπετε, ουσιαστικά φεύγει η οθονιά, όπως συνηθίζω να τη λέω, η μία κάτω από την άλλη. Το βλέπετε πώς γίνεται. Εδώ πάλι, αν έχουμε τερματίσει, κάνει αυτό, ότι το tab, το πλακάκι, σταματάει.
και βλέπουμε εδώ πέρα πως είναι το UI ουσιαστικά και βλέπετε ότι applications και widgets είναι ακριβώς στην ίδια κατηγορία. Χτυπάει από κάτω και η σιρήνα. Βλέπουμε δηλαδή ότι ή πάμε έτσι κατευθείαν apps, widgets, ή εφόσον τελειώσει οι οθόνες με τα apps, εφόσον έχουμε κατεβάσει και άλλες εφαρμογές και γεμίσει, κατευθείαν πάμε μετάβαση στα widgets. Και εδώ πέρα είναι τα διαθέσιμα widgets που μπορούμε να βάλουμε στις κεντρικές οθόνες. Βλέπουμε πολύ ωραίο είναι εδώ πέρα το setting που μπορούμε να διαλέξουμε ακαριέα κάποιο setting που θέλουμε, π.χ. του ήχου, και από την κεντρική μας οθόνη μπαίνουμε κατευθείαν μέσα για να σετάρουμε τι θέλουμε στο κινητό μας για να λειτουργεί καλύτερα. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε δηλαδή ό,τι θέλουμε από settings. Πάω ξανά εδώ, πάλι widgets, να δούμε λίγο τα διαθέσιμα αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι έχει YouTube, Photo Gallery, γράφει και με νουμεράκι πόσα κουτάκια θα δεσμεύσουν στις κεντρικές οθόνες. Αυτό που σας είπα ότι είναι 4 και 4, μας λέει εδώ πέρα ότι ας πούμε αυτό θέλει 4 επί 1, το κουτάκι το Power Control, εντάξει, είναι πράγματα που έχουμε δει σε Android Honeycomb tablets. Βλέπουμε αυτά λοιπόν εδώ πέρα τα widgets, εντάξει, κάποια άλλα, direct call και τα λοιπά, και ξανά πηγαίνουμε στα applications. Αν θέλουμε πρόσβαση στο Android Market, βλέπουμε ότι υπάρχει πάντα πάνω δεξιά το εικονίδιο και μπαίνουμε μέσα για να κατεβάσουμε ό,τι θέλουμε. Πάντα λοιπόν το εικονίδιο του Android Market εκεί πάνω για να κατεβάζουμε εφαρμογές. Ξανά μέσα στο κινητό, πάμε να ανοίξουμε τον browser, ή μάλλον παιδιά λέω να το σταματήσουμε εδώ πέρα το βίντεο που κάναμε έτσι μια περιήγηση στο UI του Ice Cream Sandwich και να πάμε να μπούμε στο τρίτο και τελευταίο βίντεο να δούμε αναλυτικά τι κάνει το Galaxy Nexus με το Ice Cream Sandwich. Bye bye!